Mnogo smo volili Atanasije Jeftića. Σαν μικρό παιδί. Kao malo dete bio. Ήρθε εδώ μια φορά στο Došao je ovdje μοναστήρι. jednom u ovaj manastir Μια φορά στο μοναστήρι και ήταν νηστεία. i bio je post. Και του βγάλαμε μακαρόνια. I stavili smo Και makarone za είχε ručak 2 πορτοκάλια. i 2 pomoranče. Και πήρε το ένα, το έκοψε. I uzeo jednu pomoranču i sekao. Και μου λέει να πάρω και το άλλο. I onda mi kaže da uzem i drugu. Λέω, ευχαρίστως, δεν είναι. Kaže sa zadovoljstvom. Μου λέει, εμένα με λένε Γεύτης. Za mene zovu Jeftić. Που στα ελληνικά σημαίνει γύφτος. Što na grčkom znači ciganin, kako bi rekli, grozan. Μου λέει, οι γύφτοι λένε να πάρω και για το παιδί μου. Jer oni uvijek kažu da uzem i za dete. Αυτό ήταν ένα αστείο που ακόμα το θυμόμαστε. Toga se još sećam te šale.